Για δες. Άλλη μια βαρετή ημέρα στο διάστημα. Βάλει. Αδερφέ, είδα έναν απέσιο εφιάλτη. Ονειρεύτηκα ότι οι ζωές μας ήταν πολύ βαρετές. Ω, ναι, είναι όντως βαρετές. Στέγνωσε η βογιά. Όχι. Πάρε το. Όχι ακόμη. Κι άλλο βαρετό μπολ με δημητριακά. Κι άλλο βαρετό δώρο από τα δημητριακά. Τι είναι το κουάκ? Μιλάς παπαγαλίστικα. Θησαυρός πειρατήφα. Το χ δείχνει το σημείο κουάκ. Το αναγνωρίζω το χ. Το στοιχείο υποδεικνύει ότι ο θησαυρός βρίσκεται στο εξακταμούδο καταρτημόριο. Ξέχνα τους ρόκετ μάχη. Από εδώ και μπρος είμαστε οι πειρατές μάχη. Το διάστημα. Οι πειρατές μάχη στέκνουν. Συνεχίστε να τρώνε, παιδιά. Πρέπει να βρείτε το κουτί δημητριακών με το στοιχείο του παπαγάλου. Ελέγξαμε όλα τα κουτιά, κάθε κρύψ. Δεν είναι εδώ. Αγοράσετε όλα τα κουτιά του σούπερ μάρκετ, έτσι. Τηλεοπτικό flashback. Πήρες όλα τα χρυσά φιλετάκια. Δεν τους σκοπεύεις να κάνεις για αυτό, μαγιστάκι. Θέλω τα χρυσά φιλετάκια μου. Δώστα. Πάρτα, μόνο πούλωσέ το. Η μαϊμούν λύγησε. Λάστιμοι κυκλάστας. Αυτό σημαίνει ότι η ενοχλητική μαϊμού έχει το κουτί που θέλουμε. Βρείτε τον! Μα πώς, Κάπτεν, μπορεί να είναι στην άλλη πλευρά του διαστήματος αυτή τη στιγμή. Οδηγεί σαν τσιμπούρι. Οδηγεί σαν κάποιον με δύο ξύλινα χέρια. Οδηγεί σαν κάποιον με ξύλινο πρόσωπο. Οδηγεί σαν κάποιον με τεχνητά μάτια που δεν βλέπει γιατί τα μάτια του είναι ξύλινα. Ποιος σου έδωσε το δίπλωμα διοίκησης? Ένας τύπος. Παριάστε για πειρατάς. Ναι, ακριβώς. Δείξα του, παιδιά. Γεια, ράγουδαμε. Γιο, χω, και πουθενά δεν πάμε. Έχουμε και το πουλί του θησαυρού που θα μας βοηθήσει να βρούμε τη μεγαλύτερη πειρατική ηλία. Θησαυρός πειρατών κουάκ. Πουλί θησαυρού ακούω. Να πάρει, γιατί δεν έρχεστε μαζί μας. Δεν θέλουμε, έχουμε το δικό μας πειρατικό πλοίο. Το δάχτυλό μου στις καθόλου γλίστρισε. Που σημαίνει συνέχεια. Δεν πειράζει, οι πειρατές μοιραζόμαστε τα πάντα. Ελάτε μαζί μας, φιλαράκια. Σε έπιασα πουλί τη θησαυρού. Δείτε εδώ το πειρατή, δείτε εδώ και το πουλί. Δείτε αυτό το ξύλινο πόδι. Τραγούδα. Μιλάει μόνο σε μένα. Μιλάω μόνο σε αυτόν. Λοιπόν, μόρτες, ακούστε το σχέδιο. Καλησπέρα. Έχουμε να πούμε τα δικά μας. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Θα πάω να σφουγγαρίσω κάτι εκεί. Θα σφουγγαρίσω το κατάστρωμα. Εντάξει. Γεια σας. Μόλις αυτές οι ανόητες διαστημικές μαϊμούδες και αυτός ο γελίος θορυβώδης παπαγάλος μας οδηγήσουν στο θησαυρό, θα τους καταστρέψουμε. Τα πουλόνια μου. Τραγουδάμε. Και πουθενά δεν πάμε. Τραγουδάμε. Και πουθενά δεν πάμε. Προσοχή, έρχεται κίνδυνος. Τραγουδάμε. Κίνδυνος ενόψει. Και πουθενά δεν πάμε. Έμαθα κάποια άσχημα νέα. Αυτός ο Captain Cripps λέει. Ήταν από τα πιο ωραία πειρατικά τραγούδια που έχω ακούσει ποτέ μου. Δεν
έχω πρόθεση να διακόψω, αλλά προειδοποιούσα τους Rocket Monkeys μου. Βλέπω ότι γιάδευε. Όχι, δείχνει το σημείο, Πακ. Ωραία, παπαγαλίστηκα. Ο θησαυρός! Κι άρα εγώ ήθελα να το πω αυτό. Πες του. Πάει τώρα. Σωστά το είπες, φιλαράκι. Τώρα, φέρτε μου αυτό το αιωρούμενο κουτί θησαυρού. Σου περισσεύει ένα νόμισμα. Ευχαριστώ. Σηκώθηκε και φασόλια. Κάμπρες και ψήλοι. Μεγαλύτερος θησαυρός στην Παναξία. Όλος δικός μου. Νομίζω ότι αυτές οι μαϊμούνες ξεπέρασαν την αχρηστία τους. Μόνο μπλοκάμια κι άλλος παπαγάλος. Να μιλήσω στη μαϊμού. Πακ, για άλλα στοιχεία. Ναι, εντάξει, ενδιαφέρον. Ναι. Δεν κρατάω κακία. Τι λέτε για ένα τραγουδάκι για να βρούμε το θησαυρό, Καλό περνάμε. Όχι κι άλλο. Πακ, μόνο μιλήσω στη μαϊμού. Πακ, όχι, δείχνει το σημείο, Πακ. Χορό μιλάμε. Και πουθενά δεν πάμε. Πακ, ακολουθήστε με. Καθόλου κάμε. Και πουθενά δεν πάμε. Πόσο ακόμα θα κρατήσει αυτό το πολύ εκνευριστικό τραγούδι? Μέχρι να τελειώσουν οι λέξεις που ταιριάζουν με το πάμε. Πακ, το χ δείχνει το σημείο, το χ δείχνει το σημείο. Ό,τι λία υπάρχει εδώ είναι όλοι δική μου. Πού πήγε το Γιώκοκο και οι πειρατές που μοιράζονται τα πάντα. Δεν στο είπα. Οι πειρατές λένε και ψέματα. Απίστευτο! Δεν μας είπες ότι εσείς οι πειρατές είστε παλιοψεύτες. Αντιμετώπιζα ένα γιγάντιο θαλάσσιο πλάσμα. Χαίρομαι που καταλάβατε τι λείπω. Πιάστε τους, παιδιά. Ότι τους ρεύουν για αποπτικό νήμα. Θα βάλω τα ρούχα σου σε ένα γαϊδούρι και θα το διώξω αμέσως. Νομίζω ότι το να είσαι πειρατής μάγκη δεν είναι και τόσο ωραίο τελικά. Κι εγώ. Μου λείπει το σκάφος μας και αυτό το ενοχλεί την κόρμπον. Γεια, ξανά είμαι εδώ. Οκ, με σάρκα και οστά. Μου λείπει η βαρετή ζωή μας. Μου λείπει να παραπονιέμαι για την βαρετή ζωή μας. Μπορείς να το κάνεις αυτό λίγο νωρίτερα, αδερφό ρομπότ. Έπρεπε να περιμένω μέχρι να είστε έτοιμοι να επιστρέψετε. Είναι στον προγραμματισμό μου. Τι μπορώ να κάνω? Διαβάστε τις οδηγίες καμιά φορά. Οδηγίες! Βαρετό. Γιατί δεν ανοίγει? Ένα κλειδί. Ένα κλειδί. Τι χάλια δώρο. Δώστε μου αυτό ανόητο πυθίκι. Το έτρωγα αυτό. Επιτέλους. Ναι. Ετοιμαστείτε, Πακ. Τι θα είναι? Χριστό. Γιατί αργήσατε τόσο, αγόρια? Η κυρία Κράκερ περίμενε. Δεν το πιστεύω. Ξεγελάστηκα από το πιο παλιό κόλπο των παπαγάλων. Σας διατάζω να περπατήσετε πάνω στη σανίδα. Προχωρήστε. Πάρη, ξεγελάστηκα από το δεύτερο πιο παλιό κόλπο των παπαγάλων. Τα λέμε στην επόμενη περιπέτεια. Άλλη μια βαρετή μέρα, άλλο ένα βαρετό κουτί.
κουτί Δημητριακών. Θα σας εκπληρώσω 3 ευχές. Πάρε το! Οι Rocket Monkeys πάνε ψηλά. Στο σύμπαν γυρίζουνε, μην ψάχνεις πια κοντά. Δεν είναι τόσο έξυπνοι αυτοί κι έχουν και μια βρωμερή αναπνοή. Rocket Monkeys, Rocket Monkeys, Rocket Monkeys, θα κάνουν πάντα ό,τι μπορούν. Μια